Πάμε λοιπόν σήμερα να μιλήσουμε για το φάσμα της δύναμης. Όποιος παρακολουθεί το κανάλι συχνά γνωρίζει πόση έμφαση δίνω εγώ προσωπικά σαν εκπαιδευτής στη δύναμη. Από το κομμάτι συνολικά της φυσικής κατάστασης θεωρώ ότι η δύναμη είναι το βασικό συστατικό στοιχείο της αθλητικής υπόστασης ενός αθλητή, ενός μαχητή συνολικά. Γιατί αυτό? Γιατί από τη δύναμη ξεκινούν όλα. Η δύναμη με κάνει πιο γρήγορο. Η δύναμη με κάνει πιο ικανό να μεταφέρω ενέργεια στα χτυπήματά μου, για παράδειγμα. Η τεχνική είναι ένα τεράστιο κομμάτι και παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο να χτυπάει κανείς σωστά. Αλλά όσο τεχνικός και να είσαι, αν δεν έχεις τη δύναμη που θα συνοδεύσει αυτό το χτύπημα, ώστε να περάσει ενέργεια, ώστε να περάσει, να προκαλέσει ζημιά τελικά στο στόχο, όλη η τεχνική του κόσμου είναι άχρηστη. Το ίδιο συμβαίνει σε όλα τα αθλήματα, έτσι. Ένας ποδοσφαιριστής μπορεί να είναι πολύ καλός τεχνίτης και να ξέρει να σημαδεύει με την μπάλα, με το πόδι του την μπάλα πάρα πολύ σωστά και να τη στέλνει εκεί που πρέπει. Αλλά αν δεν έχει την προαπαιτούμενη δύναμη για να το κάνει αυτό τη στιγμή του αγώνα, δεν θα μπορεί να στείλει την μπάλα εκεί που πρέπει από μακριά, γιατί το σουτ θα είναι αδύναμο, δεν θα μπορεί να τη στείλει με ταχύτητα έτσι ώστε να μην έχει ο τερματοφύλακας την ικανότητα να την πιάσει και ούτω καθεξής. Το ίδιο ισχύει για όλα τα αθλήματα, το ίδιο ισχύει και για εμάς τους μαχητές. Η δύναμη βοηθάει ακόμα και στο να διαφύγει κανείς από μία μάχη, από ένα διαπληκτισμό στο δρόμο. Ακόμα για να αποφασίσω να τρέξω, εάν τα πόδια μου είναι δυνατά, μπορώ να ασκήσω μεγαλύτερη δύναμη στο έδαφος και άρα να τρέξω γρηγορότερα. Και ενώ και η αντοχή είναι κάτι πολύ σημαντικό στη μάχη, σαφώς. Θα θυμίσω εδώ ότι όλες οι μάχες στο δρόμο στην πραγματική ζωή, γιατί μιλάμε για αυτοάμυνα και όχι για το ring, κατά μέσο όρο διαρκούν από 20 έως 30 δευτερόλεπτα. Άρα ποτέ στο δρόμο δεν θα δούμε μία μάχη η οποία διαρκεί 10 τρίλεπτα round όπως στο ring. Αυτό λοιπόν μας οδηγεί τουλάχιστον στο θέμα της αυτοάμυνας, στο συμπέρασμα ότι η δύναμη είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και σήμερα θα απαντήσουμε στο ερώτημα του πώς μπορεί κανείς να αναπτύξει δύναμη. Και δεν μιλάω πάλι για ασκήσεις, αν και δείχνουμε και τέτοια πραγματάκια στο κανάλι. Σήμερα θα μιλήσουμε περισσότερο για την προσέγγιση που πρέπει να έχουμε και θα το κάνουμε με ένα φάσμα. Το φάσμα της δύναμης. Αυτό το φάσμα, ξεκινώντας από αριστερά προς τα δεξιά, απευθύνεται αρχικά σε αρχάριους αθλητές, σε αρχάριους μαχητές και προχωρώντας προς τα δεξιά απευθύνεται σε πιο έμπειρους lifters. Το πρώτο στάδιο λοιπόν είναι η τεχνική. Πριν κάνουμε οτιδήποτε άλλο, πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι γνωρίζουμε πολύ καλά την τεχνική της άσκησης την οποία κάνουμε. Ως μαχητές δίνουμε τεράστια έμφαση στις ασκήσεις full body, έτσι, όπου όλο το σώμα συμμετέχει στην άσκηση και όχι τόσο της απομόνωσης τύπου bodybuilding ασκήσεις. Και αυτό διότι στη μάχη όλο το σώμα συμμετέχει ενεργά σαν μία μονάδα. Άρα μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ αυτές τις ασκήσεις γιατί έχουν μεγάλο όφελος και σύνδεση με αυτό που κάνουμε. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι μιλάμε για squat, για πίεση πάγκου, για πίεση ώμων, για deadlift, όλες αυτές τις μεγάλες πολυαρθρικές ασκήσεις. Πρώτα απ' όλα πρέπει να γνωρίζουμε πολύ καλά την τεχνική και δεν μιλάω μόνο για την τεχνική στο επίπεδο του να φαίνεται ωραία κάτι από το μάτι του παρατηρητή, αλλά και το τι συμβαίνει μέσα στο σώμα μου τη στιγμή που τις κάνω. Είναι πολύ σημαντικό, για παράδειγμα, όταν κάνω πιέσεις στήθους στον πάγκο, να είναι πολύ σφιχτή η πλάτη. Πολλοί lifters το αμελούν αυτό. Είναι πολύ σημαντικό όταν κάνω back squat να είναι πολύ σφιχτός ο κορμός μου. Επίσης, πολλοί lifters το αμελούν αυτό. Και αυτό διότι αν όλο το σώμα δεν είναι σφιχτό, δεν έχει τάση κατά τη στιγμή του lift, υπάρχουν διαρροές ενέργειας. Όταν υπάρχει διαρροή ενέργειας, ουσιαστικά φαντάσου το οικοδόμημα που είναι το σώμα, όταν δεν είναι σφιχτό, είναι σαν να πατάω πάνω σε ζελέ και να προσπαθώ να σηκώσω το βάρος σε μια βάση από ζελέ. Είναι πολύ ασταθές, δεν θα μπορέσω να μεταφέρω την ενέργεια που πρέπει στα κιλά που σηκώνω. Αντίστοιχα, ενώ όλο το σώμα έχει τάση, είναι σαν να πατάω πάνω σε τσιμέντο, πολύ σταθερή βάση, άρα μπορώ να σηκώσω, να μεταφέρω περισσότερη ενέργεια στα ίδια τα κιλά, στο ίδιο το βάρος. Άρα, σηκώνω περισσότερο βάρος, έχοντας σωστή τεχνική, άρα αυτομάτως γίνομαι και δυνατότερος. Και βέβαια δεν το κάνουμε μόνο για να σηκώσουμε περισσότερο βάρος, έτσι η σωστή τεχνική αφορά και την ασφάλειά μας. Όσο πιο σωστά εκτελούμε ένα lift, τόσο λιγότερες είναι οι πιθανότητες τραυματισμού φυσικά. Πώς δουλεύουμε την τεχνική μας? Τη δουλεύουμε περίπου στο 70% του max των κιλών μας, αν δηλαδή σε μια άσκηση η μέγιστη μονή μου επανάληψη είναι τα 100 κιλά, στρογγυλό νούμερο για να κάνουμε εύκολα υπολογισμούς, θα δούλευα την τεχνική μου βάζοντας περίπου 70 κιλά. Όχι πολλές επαναλήψεις και με σχετικά μεγάλα διαλύματα για να μπορώ να είμαι φρέσκος και να μπορώ να επικεντρωθώ στην τεχνική. Εάν βάλω πολύ λίγα κιλά, τότε δεν θα έχει πραγματικό transfer αυτό που κάνω στα πολλά κιλά που θέλω αργότερα να σηκώσω για να δυναμώσω. Αν από την άλλη βάλω υπερβολικά κιλά, τότε δεν θα επικεντρωθώ στην επανάληψη,
Αντίθετα, εάν κάνω πολλά λάθη που έχω ήδη αποτυπώσει ενστικτωδώς στην κακή τεχνική μου, θεωρητικά, αυτά τα λάθη θα βγαίνουν στην επιφάνεια. Ακριβώς επειδή πιέζομαι πολύ γιατί τα κιλά είναι πολλά και θέλω να τα αποβάλω αυτά τα λάθη. Άρα, με αυτή τη λογική δεν θα έπρεπε να είμαστε ούτε πολύ βαριά, ούτε πολύ ελαφριά. Ένα 70% των κιλών που σηκώνουμε στο σύνολο είναι μια χαρά. Ξαναλέω, λίγες επαναλήψεις για να διατηρούμε το νευρικό σύστημα φρέσκο και να μπορούμε να επικεντρωθούμε στον τρόπο που εισπνέουμε, που κρατάμε τον αέρα μέσα, που σφίγγουμε το κορμί κτλ. Το δεύτερο κομμάτι, αμέσως αφού είμαστε σίγουροι ότι έχουμε πολύ καλή τεχνική, είναι να επικεντρωθούμε στην υπερτροφία. Τι σημαίνει υπερτροφία? Σημαίνει με πολύ απλά λόγια μεγαλύτερη μύες. Ένας μεγαλύτερος μυς σημαίνει μεγαλύτερη επιφάνεια συσταλτού ιστού, άρα δυνητικά και την ευκαιρία να σηκώσω περισσότερο βάρος. Και εδώ πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι μιλώντας για υπερτροφία, δεν μιλάμε για αισθητική υπερτροφία. Δεν πρέπει ένας μαχητής να προπονείται ως bodybuilder. Τι σημαίνει αυτό? Οι bodybuilders πολλές φορές επιδιώκουν και την μυοπλασματική υπερτροφία, όπως ονομάζεται, και όχι τη μυοϊνηδιακή που επιδιώκουμε εμείς. Με άλλα λόγια, θέλουμε ο μυς μας να μεγαλώσει επειδή μέσα σε αυτόν μεγαλώνουν και οι μυϊκές ίνες, γιατί έτσι γίνονται δυνατότερες, ισχυρότερες, μπορούν να παράγουν δύναμη, να παράγουν έργο. Αντίθετα, οι bodybuilders πολλές φορές χρησιμοποιούν μεθόδους οι οποίες αυξάνουν το μέγεθος του μυ και μόνο, χωρίς απαραίτητα να αυξάνουν τις μυϊκές ίνες ταχείας συστολής που μας ενδιαφέρουν για την παραγωγή δύναμης. Άρα, επιδιώκουν ένα αισθητικό αποτέλεσμα, το οποίο δεν είναι ταυτόχρονα και λειτουργικό. Κάτι το οποίο ως μαχητές δημιουργεί ανασταλτικά για εμάς, διότι έτσι θα προσθέσω βάρος στο σώμα μου, το οποίο όμως δεν είναι λειτουργικό, δεν βοηθάει τελικά στο αποτέλεσμα που θέλω. Άρα δεν πρέπει να κάνουμε αυτό το λάθος, επιδιώκουμε τη σωστή υπερτροφία που είναι η μυοϊνηδιακή. Ας δώσουμε ένα παράδειγμα για να καταλάβουμε τι σημαίνει υπερτροφία. Έστω ότι ο μυς είναι ένα εργοστάσιο επίπλων. Όσο μεγαλύτερο το εργοστάσιο και όσο περισσότερους εργάτες έχει ένα εργοστάσιο, τόσο πιο πολλά έπιπλα θεωρητικά μπορεί να παράγει. Αυτό λοιπόν είναι το μέγεθος. Το κατά πόσο είναι αποδοτικό το εργοστάσιο αφορά το επόμενο βήμα που είναι το κεντρικό νευρικό σύστημα, το οποίο θα θίξουμε σε λίγο. Για τώρα πρέπει να καταλάβουμε λοιπόν ότι ένα μεγάλο εργοστάσιο με πολλούς εργάτες μας δίνει εργαλεία, μας δίνει δυνητικά την ευκαιρία να σηκώσουμε περισσότερο βάρος, να παράγουμε δηλαδή περισσότερο προϊόν, περισσότερα έπιπλα. Ή να δώσω άλλο ένα παράδειγμα. Για να μπορέσω να τρέξω γρήγορα, πρέπει πρώτα απ' όλα να έχω ένα γρήγορο αυτοκίνητο. Το γρήγορο αυτοκίνητο αποτελεί τους μεγάλους μύες. Ο οδηγός, ο οποίος θα είναι και πάλι σε λίγο το κεντρικό νευρικό σύστημα, όσο καλός και να είναι, εάν δεν έχει το προαπαιτούμενο εργαλείο, το αυτοκίνητο, το γρήγορο αυτοκίνητο, δεν μπορεί να πάει πιο γρήγορα ό,τι και αν κάνει. Την υπερτροφία, κατά κανόνα τη δουλεύουμε με μέτρια κιλά και πολλές επαναλήψεις. Που και που μέσα στην προπόνησή μας είναι καλή ιδέα να προσθέτουμε και αργές αρνητικές, αργές πλειομετρικές δηλαδή, που είναι η αρνητική φάση, το κατέβασμα του βάρους. Εάν δουλεύω για παράδειγμα τα δικέφαλά μου, όταν σηκώνω, μιλάμε για τη μυομετρική φάση, όταν κατεβάζω το βάρος, μιλάμε για την πλειομετρική φάση. Αν το κάνω αργά, έχει αποδειχτεί ότι οι τένοντες γίνονται και αυτοί πιο ανθεκτικοί, πιο σκληροί και πιο μεγάλοι. Άρα αυτόματα θωρακίζουμε και ενάντια σε τραυματισμούς. Οπότε δεν είναι κακό κατά την προπόνηση υπερτροφίας που και που να προσθέτουμε και αργές πλειομετρικές. Και περνάμε στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Το κεντρικό νευρικό σύστημα ορίζει πώς θα δουλέψουν οι μυς. Τόσο διαμυϊκά όσο και ενδομυϊκά. Δηλαδή τόσο σε συνεργασία μεταξύ τους, όσο και ο κάθε μυς χωριστά από μόνος του εσωτερικά, πόσο καλά θα μπορέσει να διαχειριστεί το φορτίο που του επιβάλλουμε να σηκώσει. Άρα, ερχόμενος στα προηγούμενα παραδείγματα, το κεντρικό νευρικό σύστημα είναι ο οδηγός του γρήγορου αυτοκινήτου, το κεντρικό νευρικό σύστημα είναι ο διευθυντής του εργοστασίου επίπλων. Διότι αν ο διευθυντής δεν μπορέσει να κατευθύνει κατάλληλα τους υπαλλήλους, όσο μεγάλο εργοστάσιο και να έχω, δεν θα μπορέσω να είμαι αποδοτικός, δεν θα μπορέσω να παράγω πολύ προϊόν. Εδώ λοιπόν ουσιαστικά, εφόσον έχουμε τα εργαλεία, τους μυς, μαθαίνουμε, διδάσκουμε στο σώμα να επιστρατεύει τις μέγιστες δυνατές μυϊκές ίνες, αλλά και με τον πιο αποδοτικό τρόπο. Να τις επιστρατεύει δηλαδή στο μέγιστο δυνατό εύρος που μπορεί να το κάνει. Σε αυτό το στάδιο δουλεύουμε πραγματικά ομή δύναμη. Θέλουμε λοιπόν βαριά κιλά για λίγες επαναλήψεις, με σχετικά μεγάλα διαλύματα στα σετ μας. Μπορούμε επίσης να το δουλέψουμε και με ασκήσεις εκρηκτικότητας, εφόσον είναι κάτι που πρέπει να έχουμε de facto στην προπόνησή μας ως μαχητές. Το τελευταίο στάδιο λοιπόν, που είναι για πολύ προχωρημένους σίγουρα lifters, είναι το τενόντιο όργανο του Golgi. Golgi tendon organ ονομάζεται. Τι είναι αυτό?
Αυτοί είναι μηχανοϊποδοχείς οι οποίοι υπάρχουν ανάμεσα στους μυς και τους στένοντες και λειτουργούν σαν αισθητήρια όργανα. Τι ανιχνεύουν? Ανιχνεύουν την τάση του μη. Εάν λοιπόν βρίσκονται εκεί για να μας προστατέψουν, εάν αυτό το τενόντιο όργανο του Golgi θεωρήσει ότι ο μυς πάει να σηκώσει ένα φορτίο που δεν αντέχει, αυτομάτως ενεργοποιεί, δίνει σήμα στο νοτιό μυελό και ενεργοποιεί ανασταλτικούς νευρώνες οι οποίοι σταματάνε τον μη από το να συσπάται άλλο, γιατί θεωρεί ότι θα τραυματιστούμε. Ενώ όμως βρίσκεται εκεί για να μας προστατεύει, είναι υπερβολικά συντηρητικό ως όργανο στη λειτουργία του και γι' αυτό είναι στο χέρι μας να το διδάξουμε ότι σιγά σιγά, αφού αποκτούμε περισσότερη δύναμη, περισσότερη ικανότητα, μεγαλύτερους μύες κτλ., έχουμε περισσότερες αντοχές και άρα και αυτό με τη σειρά του πρέπει να έχει περισσότερες ανοχές. Για να καταλάβεις το πόσο συντηρητικό είναι σαν όργανο, ένας μέσος άνθρωπος ο οποίος θα πάει να σηκώσει κάποιο βάρος θα λάβει σήμα από το Golgi tendon organ περίπου στο 30% της δυνητικής του μέγιστης δύναμης ότι πρέπει να σταματήσει. Ένας casual lifter, ένας άνθρωπος ο οποίος πηγαίνει στο γυμναστήριο αρεάκι που απλά για το well-being του θα το λέγαμε, θα σταματήσει γύρω στο 40 με 50% της συνολικής του ικανότητας. Ένας πιο προχωρημένος lifter που κάνει χρόνια γυμναστήριο και είναι προσιλωμένος θα φτάσει στο 60 με 70% του. Και αρσιβαρίστες ολυμπιακών προδιαγραφών, θα λέγαμε, φτάνουν στο 90% της μέγιστης ικανότητάς τους. Άρα λοιπόν, πώς μαθαίνουμε το αισθητήριο όργανο του Golgi να είναι πιο αναίσθητο και να μας επιτρέπει να λειτουργούμε τους μυς μας περισσότερο και δυνατότερα. Ούτως ή άλλως εκπαιδεύεται και στα προηγούμενα στάδια, αλλά εφόσον είμαι πολύ advanced, πολύ προχωρημένος lifter και θέλω να το εκπαιδεύσω κι άλλο ή κάνω τα πάντα και εδώ και καιρό βλέπω ότι έχω έρθει σε ένα τέλμα, ότι δεν ανεβαίνω άλλο, μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτές τις μεθόδους για να ξεκολλήσω, να ξεπεράσω το πλατό που λέμε. Εδώ λοιπόν έρχονται οι επαναλήψεις μερικού εύρους κίνησης. Λέμε συνήθως ότι για να δυναμώσουμε έτσι και για να αποκτήσουμε υπερτροφία πρέπει να δουλεύουμε τις ασκήσεις σε όλο το εύρος κίνησης. Όμως, το όλο το εύρος κίνησης, και ενώ είναι κάτι πολύ σωστό σαν λογική, μας επιτρέπει να σηκώσουμε μέχρι συγκεκριμένα κιλά. Εάν κάνω squat με μικρότερο εύρος κίνησης από το συνηθισμένο και σταματάω πάνω από τις 90 μοίρες, εάν κάνω πάγκο και σταματάω πιο ψηλά από το στήθος στην κίνηση που είναι ευκολότερη, μπορώ να υπερβώ τα μέγιστα κιλά μου. Μπορώ να φορτώσω στην μπάρα περισσότερα κιλά από ό,τι θα μπορούσα εάν έκανα όλο το εύρος κίνησης. Με αυτόν τον τρόπο εκπαιδεύω το σώμα μου, εκπαιδεύω το τενόντιο όργανο του Golgi στο να διαχειρίζεται μεγάλα φορτία, έτσι ώστε λίγο-λίγο με τον καιρό και την εκμάθηση, όταν το νευρικό σύστημα πλέον επανέλθει στα φυσιολογικά του κιλά για να δουλέψει στο πλήρες εύρος κίνησης, το ίδιο φορτίο θα του φαίνεται ευκολότερο, με αποτέλεσμα να μην έχουμε την τόσο συντηρητική επέμβαση του τενοντίου οργάνου του Golgi που μας σταματάει από το να εκφράσουμε το μεγαλύτερο ποσοστό δύναμης που μπορούμε. Συνοψίζοντας, όσο πιο αρχάριος είναι κανείς, τόσο πιο γραμμικά πρέπει να δουλέψει πάνω σε αυτό το φάσμα. Σε πρώτη φάση πρέπει να μάθουμε πολύ καλή τεχνική, μετά σιγά σιγά να μπούμε σε ασκήσεις υπερτροφίας για να πάρουμε λίγο μυϊκό ιστό, μυϊκό όγκο και σιγά σιγά να μπούμε στα πιο βαριά φορτία και αν έχω χρόνια εμπειρίας και φτάσω σε ένα πλατό με τις παραδοσιακές ασκήσεις που ούτως ή άλλως με εξελίσσουν όταν είμαι πιο αρχάριος, τότε μπορώ να μπω σε πιο προχωρημένες τεχνικές δύναμης. Κάποιος πιο προχωρημένος δεν σημαίνει ότι λειτουργεί μόνο στα τελευταία στάδια του φάσματος. Αντίθετα, με βάση τον περιοδισμό μας, δηλαδή τον προγραμματισμό μας, έτσι, τον προπονητικό μας προγραμματισμό, συνήθως αφιερώνουμε blocks, στάδια, μεσόκυκλους, προπονητικούς μεσόκυκλους όπως τους ονομάζουμε, όπου επικεντρωνόμαστε κάθε φορά σε ένα στάδιο του φάσματος. Αυτός είναι ένας τρόπος να το προσεγγίσει κανείς. Άλλος τρόπος περιοδισμού είναι να αφιερώνει κανείς μία ημέρα ανά εβδομάδα, τη μία μέρα σε υπερτροφία, την άλλη μέρα σε δύναμη, την άλλη μέρα σε υπερμέγιστα κιλά και ούτω καθεξής, όπως ονομάζεται conjugate ο περιοδισμός κτλ. Τώρα μπαίνουμε σε μεγαλύτερη κουβέντα που έχει να κάνει με τον περιοδισμό και το πώς προσεγγίζουμε αυτόν ανάλογα με τον αθλητή. Όπως και να έχει,
αυτός είναι ένας πολύ βασικός μπούσουλας για να καταλάβει κανείς τι πρέπει να δουλέψει τελικά περισσότερο ή λιγότερο και να έχει στο μυαλό του μια γενικότερη εικόνα του πώς μπορούμε να δυναμώσουμε.